Μετά το Z4 tablet της σειράς Xperia, έφτασε η ώρα να σας δείξω και την ναυαρχίδα της Sony όσον αφορά τα smartphones. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτό είναι το Xperia Z3 Plus, το νέο Android smartphone της Sony για το οποίο είχαν κυκλοφορήσει μερικές καλές και μερικές όχι και τόσο καλές φήμες. Το τηλέφωνο το είχα στην κατοχή μου για περισσότερες από 15 ημέρες και μπορώ να πω ότι οι φήμες τελικά δεν διαψεύστηκαν. Όπως και με το Z4, η Sony μας διέθεσε review unit χωρίς συσκευασία, οπότε και εδώ το unboxing παρακάμπτεται. Στα της εξωτερικής εμφάνισης έχουμε ένα κλασικό Xperia design και αυτό είναι που προσωπικά εμένα με απογοητεύει. Θα είμαι όμως δίκαιος. Πρόκειται για μια πανέμορφη συσκευή με εξαιρετικά υψηλή ποιότητα κατασκευής, ποιοτικά υλικά, στιβαρό σώμα και πολύ premium αίσθηση στα χέρια. Ωστόσο, με εξαίρεση ένα ελαφρύ lifting στο περίγραμμα, έχουμε ένα τηλέφωνο που μοιάζει επικίνδυνα πολύ με τους προκατόχους του. Για κάποιους αυτό ενδέχεται να μην είναι αρνητικό, αλλά προσωπικά θέλω τη συσκευή που πλήρωσα κάτι εκατοντάδες ευρώ να διαφέρει από συσκευές τριετίας. Έστω και για το θεαθήνιο του πράγματος. Αν το κοιτάξουμε όμως ως μεμονωμένη περίπτωση, παράπονα δεν σηκώνει. Το γυαλί στο πίσω και μπροστά φυσικά μέρος χαρίζουν κύρος, με τη Sony να ισχυρίζεται ότι είναι εξαιρετικά ανθεκτικά στις γρατζουνιές και τα γδασίματα. Αν και το πρόσεχα αρκετά όμως, ανακάλυψα μερικές γρατζουνιές στο πίσω γυαλί, όπως μπορείτε να δείτε και στις εικόνες. Το τηλέφωνο είναι επίσης αδιάβροχο και αντιστέκεται καλά στη σκόνη με rating IP65 και IP68. Στις διαστάσεις τώρα έχουμε 146,3 χιλιοστά στο ύψος, 71,9 χιλιοστά στο πλάτος και 6,9 χιλιοστά στο πάχος. Πράγμα που σημαίνει ότι μιλάμε για αρκετά λεπτή συσκευή. Το γυαλί βεβαίως της δίνει λιγάκι βάρος παραπάνω και έτσι έχουμε 144 γραμμάρια στο σύνολο. Στο περίγραμμα τώρα φιλοξενούνται το power button, slot για τη SIM και micro SD κάρτες, το πλήκτρο της αυξομοίωσης της έντασης του ήχου, μια θύρα micro USB και δύο μικρόφωνα, το ένα εκ των οποίων είναι noise cancellation. Στο μπροστά μέρος φιλοξενείται η δευτερεύουσα κάμερα των 5 MP με δυνατότητα καταγραφής Full HD βίντεο, οι αισθητήρες της οθόνης και τα δύο στερεοφωνικά ηχεία. Τα ηχεία τώρα με τη βοήθεια διαφόρων τεχνολογιών της Sony όπως το Clear Audio Plus ή το Clear Bass παράγουν ένα ωραίο, καθαρό και δυνατό ήχο από τον οποίο λείπει εκείνο το ενοχλητικό τσιριχτό. Γενικά για τηλέφωνο το Z3 έχει καταπληκτικό ήχο. Περνάω στην οθόνη. Το Xperia Z3 Plus ενσωματώνει οθόνη με διαγώνιο 5,2 ιντσών. Το πάνελ είναι τύπου IPS LCD και έχει ανάλυση Full HD ή 1920x1080 pixels, που σε αυτές τις ίντσες αγγίζει τα 424 ppi. Η οθόνη της συσκευής έχει φοβερή αντίθεση με όμορφα φυσικά χρώματα, αρκετά βαθύ μαύρο και μια εκπληκτική ευκρίνεια που την κάνει να μοιάζει με οθόνη 2K ανάλυσης. Ικανοποιημένος έμεινα και από τη φωτεινότητα, η οποία ανταπεξέρχεται τέλεια ακόμη και σε κόντρα απέναντι στις ακτίνες του ήλιου. Τέλος, η λειτουργία αφής είναι καλή, με γρήγορη απόκριση που σε συνδυασμό με την ιδιαίτερη γλυκιά δόνηση στις εντολές, η αίσθηση γίνεται το λιγότερο εθιστική. Η εντός πολλών εισαγωγικών χαμηλή ανάλυση βοηθάει πολύ και την μπαταρία των 2.930 mAh να αντέχει λιγάκι παραπάνω από το συνηθισμένο. Προσωπικά τη φόρτιζα κάθε βράδυ για 2 ώρες, τόσο χρειάζεται για να γεμίσει πλήρως, και δεν σας κρύβω πως η δική μου χρήση είναι πολύ έντονη, οπότε σε φυσιολογικές συνθήκες η μπαταρία ενδέχεται να κρατήσει και μισή μέρα παραπάνω. Τα γρανάζια του Xperia Z3 Plus γυρίζουν μέσω του Snapdragon 810 chipset της Qualcomm, το οποίο αποτελείται από δύο τετραπύρινους επεξεργαστές χρονισμένους στα 1,5 και 2 GHz και τον Adreno 430 για τον τομέα των γραφικών. Πριν περάσω στα παράπονα, να αναφέρω πως η μνήμη RAM ανέρχεται στα 3 GB, υπεραρκετό νούμερο, και ο αποθηκευτικός χώρος φτάνει τα 32 GB με δυνατότητα επέκτασης έως και 128 GB. Εννοείται πως υποστηρίζονται όλα τα δημοφιλή 3G και 4G LTE δίκτυα κινητής τηλεφωνίας. Επιστρέφω στα του επεξεργαστή. Καταρχάς, το Snapdragon 810 είναι ένα πολύ ισχυρό chip, τρέχει τα πάντα ομαλά, παίζει τα πιο απαιτητικά παιχνίδια χωρίς δυσκολία και γενικά χαρίζει μια φοβερά γρήγορη εμπειρία. Έχει όμως ένα σοβαρό ελάττωμα που στη δική μου περίπτωση θα αποτελούσε και εμπόδιο αγοράς του τηλεφώνου. Αναφέρομαι στην ικανότητά του να ζεματάει τη συσκευή με το παραμικρό. Η θερμοκρασία στο πίσω μέρος σε πολλές περιπτώσεις δεν είναι καν υποφερτή στο δέρμα. Προσωπικά φοβόμουν να το ζωρίσω μήπως και πάρει φωτιά στα χέρια μου. Και δεν υπερβάλλω καθόλου, πιστέψτε με. Κυκλοφόρησαν κάποια updates που υποτίθεται θα βελτίωναν η κατάσταση, αλλά η πραγματικότητα είναι το ίδιο θλιβερή. Το τηλέφωνο ζεσταίνεται πολύ παραπάνω από το κανονικό, ακόμη και στην απλή χρήση. Μάλιστα, υπάρχουν περιπτώσεις όπως κατά την εγγραφή 4K βίντεο που τερματίζει η εφαρμογή της κάμερας ελαίωτης υψηλής θερμοκρασίας. Αυτό το πράγμα με κάνει να αναρωτιέμαι πραγματικά πώς πέρασε θετικά από τις δοκιμές κάτι τέτοιο. Πώς είναι δυνατόν δηλαδή να δοκίμασαν πριν την κυκλοφορία, να είδαν αυτές τις θερμοκρασίες και τελικά να έδωσαν το τελικό OK για την παραγωγή. Απίστευτο πραγματικά. Όσον αφορά το software, όπως και στην περίπτωση του Z4, έτσι και εδώ δεν μπορώ να μην είμαι ευχαριστημένος. Η Sony έχει κάνει φοβερή δουλειά στο custom λειτουργικό της, το οποίο βασίζεται φυσικά στην 5 έκδοση του Android και μάλιστα μοιάζει αρκετά με το Vanilla. Αν και δεν είναι απαλλαγμένο από περιττές εφαρμογές, η εμπειρία χρήσης είναι γρήγορη και ομαλή, χωρίς κολλήματα ή άλλου είδους προβλήματα. Και τέλος, έρχομαι στα της κεντρικής κάμερας των 20,7 MP. Πρόκειται για XMORAR S αισθητήρα με G-Lens των 25 χιλιοστών και διάφραγμα f2, με δυνατότητα καταγραφής 4K βίντεο και πολύ υψηλής ανάλυσης φωτογραφίες.
Σε έντονο φως η κάμερα έχει εκπληκτικές επιδόσεις με φοβερή λεπτομέρεια και πολύ ρεαλιστικά χρώματα. Σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού όμως η κάμερα χωλαίνει αισθητά, παρουσιάζοντας εκείνον τον ενοχλητικό θόρυβο που ασχημένει πολύ τις φωτογραφίες και τα βίντεο. Μου άρεσε πολύ το πλούσιο software της κάμερας, ενώ ευχάριστο βρήκα και το γεγονός ότι υπάρχει εγγενής υποστήριξη του H265 codec που συμπιέζει ακόμη καλύτερα το 4K βίντεο ώστε να καταλαμβάνει λιγότερο χώρο. Το κακό είναι ότι ακόμη πολλές υπηρεσίες όπως είναι το YouTube δεν υποστηρίζουν αυτόν τον codec, ωστόσο υπάρχει επιλογή για καταγραφή με βάση το δημοφιλές H264. Το Sony Xperia Z3 Plus κυκλοφορεί στα ελληνικά καταστήματα με τιμή που ξεκινάει από τα 689 ευρώ. Στο σύνολό της η συσκευή είναι υπέροχη. Υπάρχει όμως αυτό το θέμα με τη θερμοκρασία, το οποίο κατά την άποψή μου είναι μεγάλο αγκάθι στο να πάρθει η απόφαση προς επένδυση. Προσωπικά, όσο ικανοποιημένος και να έμεινα από τα υπόλοιπα, μια συσκευή που ζεματάει στα χέρια μου σε ανησυχητικό βαθμό είναι καταδικασμένη. Αυτά για την ώρα, τα λέμε στο unboxholics.com.